Αυτό εδώ είναι το πιο σπάνιο Game Boy και το βρήκα στα σκουπίδια της Ιαπωνίας. Το Game Boy Light κυκλοφόρησε στην Ιαπωνία το 1998. Ήταν η τελευταία έκδοση του αρχικού Game Boy, ακριβώς μετά το Game Boy Pocket. Ήταν πιο ψηλό από το Game Boy Pocket και είχε καμπύλες από πίσω για να μπορέσει να φιλοξενήσει τις δύο μπαταρίες 2α, οι οποίες ήταν απαραίτητες. Γιατί ήταν το πρώτο Game Boy που μπορούσε επιτέλους να παίξει στο σκοτάδι. Μέχρι τότε, αν δεν είχες καλό φωτισμό ή δεν έβαζες κάποιο περίεργο εξωτερικό φωτάκι, δεν έβλεπες τίποτα. Το Light είχε φωτιζόμενη electroluminescent οθόνη, κάτι που δεν ξαναείδαμε μέχρι το Game Boy Advance SP του 2005. Η κυκλοφορία του περιορίστηκε αποκλειστικά στην Ιαπωνία και θαύτηκε κάτω από τη σκιά του Game Boy Color, το οποίο κυκλοφόρησε μόλις 6 μήνες μετά. Με ελάχιστες πωλήσεις και 0 παγκόσμια διανομή, σήμερα είναι από τα πιο δισεύραδα Game Boy. Holy Grail για μερικούς, σαν εμένα. Σε 2 ταξίδια μου στην Ιαπωνία, από την Οσάκα μέχρι το Χοκάιντο, το έψαχνα παντού, σε κάθε ρετράδικο. Ό,τι έβρισκα είτε ήταν σε χάλια κατάσταση, είτε ήταν πανάκριβο. Μέχρι που σε ένα hard-off στην Ασαχικάουα, βρήκα ένα σε πάρα πολύ καλή κατάσταση και μόνο για 60 ευρώ. Βρήκα το Holy Grail μου, μαλάκες, το βρήκα, το Holy Grail μου, επιτέλους. A few moments later. Όμως ήταν στα junk και έλεγε πως δεν ανάβει. Όταν γύρισα πίσω Ελλάδα, το άνοιξα για να βρω γιατί δεν άναβε. Τίποτα ξεκάθαρο. Έψαχνα ώρα και δεν καταλάβαινα τι φταίει. Μέχρι που το είδα. Το τζάκι για το φορτιστή είχε σκουριάσει και αυτό μπλόκαρε τη λειτουργία με τις μπαταρίες. Οπότε το παρέκαμψα. Λίγο καλάει, ένα καλωδιάκι και δούλεψε. Επιτέλους είχα το Holy Grail μου και δούλευε. Την επόμενη φορά που θα πάω Ιαπωνία δεν θα ψάχνω το πιο σπάνιο μοντέλο Game Boy, θα ψάχνω την πιο σπάνια φορητή κονσόλα της Nintendo, το Virtual Boy. Αλλά μέχρι τότε